Πάμε να φτιάξουμε ένα πεντανόστιμο και εύκολο γάβρο στο air fryer, καλύτερος και από το τηγανιτό. Η φριτέζα Eros 6,3 λίτρων με ψηφιακό έλεγχο της εταιρείας Homevero έρχεται για να ικανοποιήσει ακόμα και τις μεγαλύτερες οικογένειες. Πρόκειται για μια φριτέζα των 1300W με 9 προγράμματα που θα σας κάνει τη ζωή σας πιο εύκολη, υγιεινή, χωρίς επιπλέον λιπαρά και θερμίδες. Διαθέτει επιπλέον ψηφιακό έλεγχο θερμοκρασίας από 80 έως και 200 βαθμούς Κελσίου και χρονοδιακόπτη μέχρι και 60 λεπτών, ενώ το διάφανο παράθυρο στο καλάθι είναι για να κάνει όλη τη μαγειρική εμπειρία ακόμα πιο εύκολη. Παρακολουθήστε ανεμπόδιστα την πορεία του φαγητού σας χωρίς να χρειαστεί να ανοίγετε τη συσκευή σας, επηρεάζοντας τη θερμοκρασία. Καθαρίζω και πλένω 500 γραμμάρια γάβρο. Έχω στραγγίξει τον γάβρο και τον έχω βάλει σε ένα μπολ και θα ρίξω 2 κουταίες σούπας ελαιόλαδο ή 10 γραμμάρια και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Σε ένα πυρέξ θα ρίξω 150 γραμμάρια καλαμποκάλευρο ή μία κούπα. Η κούπα μου είναι το 250 ml. 2 κουταλάκια του γλυκού αλάτι ή 8 με 10 γραμμάρια. Ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά ή 5 γραμμάρια. Φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Ωστόσο, εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Θα πάρω μια μικρή ποσότητα από το γάβρο και θα το βάλω στο καλαμποκάλευρο. Περιστρέφουμε καλά το γάβρο μέσα στο καλαμποκάλευρο ώστε να πάει παντού το μείγμα. Τινάζουμε την περιττή ποσότητα και το τοποθετούμε μέσα στο καλάθι. Και τέλος θα αλείψω το γάβρο με λίγο έξτρα ελαιόλαδο. Και ψήνουμε για 20 με 25 λεπτά στο πρόγραμμα για τα ψάρια. Βάζουμε τη θερμοκρασία στους 180 βαθμούς για 20 με 25 λεπτά. Ο γάβρος είναι έτοιμος, έχει γίνει full τραγανός και έχω βάλει εδώ σε ένα πιάτο σαλάτα και τώρα πάμε να σερβίρω. Και τώρα ήρθε η ώρα να δοκιμάσω λεμονάκι. Αυτό ήταν το βίντεο φίλοι μου για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε, να τα φτιάξετε όλοι και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Μην ξεχνάτε ωστόσο φίλοι μου να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά, γεια σας.